Δυνατά. Το πρώτο πράγμα που ήταν να κάνετε το κάνατε πράξη τελικά. Χθες το βράδυ πήραμε απόφαση να συντονιστούμε στη Θεσσαλία, όλα τα μπλόκια της Θεσσαλίας και να κλείσουμε σήμερα συμβολικά την Εθνική Οδό για να δείξουμε τα μεγάλα προβλήματα που έχουμε αλλά και να επιτύσσουμε ουσιαστικές και γρήγορες λύσεις από την πλευρά της κυβέρνησης. Υλοποιώντας λοιπόν την απόφαση της Πανθεσσαλικής Σύσκεψης και της Επιτροπής των Μπλόκων που έχει σχηματιστεί στη Θεσσαλία, σήμερα είμαστε εδώ στην Εθνική Οδό, όπου έχουν βγει και έχουν κλείσει αντίστοιχα σημεία και στην Ε65 και σε άλλα σημεία επί παλιών εθνικών οδών, και στο Στεφανοδίκιο και στο Νέο Μοναστήρι και στα Τρίκαλα και όπου υπάρχουν θεσσαλικά μπλόκα και στον Ελμυρό. Ταυτόχρονα έχουν κλείσει και σε όλη την Ελλάδα σήμερα και στο κάστρο στη Βιωτία και στην Αταλάντια έχουν βγει καινούργια μπλόκα και βγαίνουν συνεχώς μπλόκα, δυναμώνουμε τα δικά μας μπλόκα. Είναι η φάση που αυτή τη στιγμή πιέζεται η κυβέρνηση και πιστεύουμε ότι αυτός ο αγώνας που είναι αγώνας επιβίωσης και ιδιαίτερα για τη Θεσσαλία που έχει χτυπηθεί πολύ άσχημα και έχει καταστραφεί τις πλημμύρες, είναι κυριολεκτικά αγώνας επιβίωσης, θα δικαιωθεί και θα μπορέσουμε με τη δύναμη του τρακτέρ, με τη μαζικότητα, την αποφασιστικότητα και την ενότητά μας να επιβάλλουμε λύσεις προς όφελός μας. Εμείς θα συνεχίσουμε. Το Σάββατο γίνεται ένα. Θα γίνει ένα μεγάλο πανελλαδικό συναντητήριο του Πανελλαδική Επιτροπή των Μπλόκων που θα γίνει στην Αγρότικα, μέσα στον χώρο της Αγρότικα. Ταυτόχρονα, συνάδελφοί μας από τη Μακεδονία θα έχουν τα τρακτέρ στη Θεσσαλονίκη. Θα συναντηθούμε όλοι μαζί και θα διατρανώσουμε τη θέλησή μας να υπάρξει στήριξη, να υπάρξει συνέχεια στους αγρότες, στους κτηνοτρόφους, σε όλο το πρωτογενή τομέα. Κύριε Μαρούλα, θα πάτε αύριο στο περιφερειακό συμβούλιο. Θα σας δούμε με τρακτέρ. Κοιτάξτε, εμείς ποτέ δεν έχουμε παραιτηθεί από την ιδέα ότι είναι και συνταγματικό μας δικαίωμα να εκφράζουμε τη διαμαρτυρία μας και στην Εθνική Οδό και με τρακτέρ. Και το έχουμε κάνει επανειλημμένα τα προηγούμενα χρόνια και πραγματικά η κυβέρνηση πρέπει να αναθεωρήσει τη στάση, την καταστολή που κρατάει απέναντι στους αγρότες σε αυτό το ζήτημα, βλέποντας και παραδειγματιζόμενοι και από την Ευρώπη, όπου και στις πρωτεύουσες μπαίνουν και στα οδοστρώματα και πυρηνικά εργοστάσια αποκλείουν και παντού είναι οι αγρότες και δίνουν τη μάχη χωρίς να έχουν απέναντί τους την καταστολή και την αστυνομία. Ρίζο, πες ότι ανοιγούν τα τακτήρια πάνω. Εμείς ζητάμε οι αγρότες να ανοιγούν τα τακτήρια. Ναι, να έρθει.